Καλημέρα από το κανάλι μας εδώ στο Joga Bonito CY, όπου θα κάνουμε τις προβλέψεις μας με χωρίς καλεσμένους για τους 8 του Euro. Ως τώρα είναι ένα συναρπαστικό Euro με πολύ καλά παιχνίδια, πολλά γκολ έχω να πω, και κάποιες ομάδες οι οποίες δεν περιμέναμε να είναι τόσο καλές και να έχουν φτάσει στους 8. Θα συζητήσουμε για ποιες ομάδες εννοώ στη συνέχεια. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τα πρώτα δύο παιχνίδια, τα οποία θα γίνουν την Παρασκευή 5 του Ιούλη. Το πρώτο παιχνίδι είναι η ώρα 7 και το δεύτερο η ώρα 10 ώρα Κύπρου. Το πρώτο παιχνίδι είναι Γερμανία-Ισπανία. Έναν πολύ ωραίο παιχνίδι, το οποίο μπορούσε να είναι και παιχνίδι ημιτελικού και παιχνίδι τελικού επίσης. Για μένα πιστεύω ότι όποιος κερδίσει αυτό το παιχνίδι είναι και το φαβορί για την κατάκτηση του Euro, πιστεύω. Είναι για μένα οι δύο καλύτερες ομάδες προς το παρόν στη διοργάνωση. Φυσικά είναι Ισπανία-Γερμανία. Να μιλήσουμε πρώτα για την Ισπανία. Η Ισπανία για μένα είναι το φαβορί, παίζει το καλύτερο ποδόσφαιρο, το πιο ελκυστικό ποδόσφαιρο. Μια νεαρή ομάδα, μια ομάδα που στα στοιχήματα δεν ήταν και το φαβορί για την κατάκτηση του Euro, και εν τέλει τώρα είναι, λόγω των εμφανίσεων της. Και παίζει φυσικά την Γερμανία, η οποία είναι η διοργανώτρια χώρα της διοργάνωσης, και θα παίξω στην Στουτγκάρδη. Εγώ πιστεύω ότι αυτό το παιχνίδι είναι για την παράταση και για τα πέναλτις, πιστεύω. Συνήθως η Γερμανία, όταν παίζει στους προημιτελικούς ειδικά, τις παραπάνω φορές παίζει μετά τα 90 λεπτά. Αν δείτε τα προηγούμενα τουρνουά, τα προηγούμενα Euro, τα προηγούμενα παγκόσμια κύπελλα, πάντα παίζει μετά τα 90 λεπτά. Αυτό ισχύει. Πιστεύω ότι θα πάει στην παράταση, πιστεύω θα πάει πέναλτις, και εκεί πάντα οι Γερμανοί τις πλήστες φορές κερδίζουν, και πιστεύω ότι θα κερδίσει η Γερμανία στα πέναλτις. Ξέρω εγώ, 5-3, 4-2, κάπου εκεί νομίζω, γιατί και η Ισπανία δεν έχει καλή παράδοση τα τελευταία χρόνια στα πέναλτις, ειδικά στο παγκόσμιο κύπελλο, συγγνώμη. Το προηγούμενο παγκόσμιο κύπελλο έχασε από το Μαρόκο στα πέναλτις, και το 2022 και το 2018 έχασε πάλι στα πέναλτις από τη Ρωσία. Γι' αυτό με αυτήν την παράδοση και το ότι η Γερμανία παίζει στη χώρα της, παίζει μπροστά στον κόσμο της, μπορεί να είναι και επιπρόσθετη πίεση για τους Γερμανούς, αλλά το ότι παίζουν στην έδρα τους, στη χώρα τους, έχουν για μένα ένα μικρό πλεονέκτημα. Γι' αυτό πιστεύω ότι θα κερδίσει η Γερμανία, θα πάει παράταση και θα κερδίσει στα πέναλτις. Το δεύτερο παιχνίδι είναι στο Αμβούργο η ώρα 10 και είναι το Πορτογαλία-Γαλλία. Δύο ομάδες οι οποίες έχουν αναμετρηθεί παλιά, όχι μόνο στο Euro αλλά και στο παγκόσμιο κύπελλο. Συγκεκριμένα στο Euro έχουν αναμετρηθεί το 2016, όπου η διοργανώτρια χώρα ήταν η Γαλλία, και εκεί η Πορτογαλία κατάφερε και κέρδισε τη Γαλλία στον τελικό, στο σπίτι της, 1-0 στην παράταση. Και φυσικά έχουν αναμετρηθεί και στο παγκόσμιο κύπελλο του 2006, που ήταν στη Γερμανία, και μάλιστα στους ημιτελικούς, όπου η Γαλλία κέρδισε με πέναλτι του Ζιντάν, κέρδισε 1-0 την Πορτογαλία. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό το παιχνίδι εγώ πιστεύω ότι θα κερδίσει η Πορτογαλία, λόγω του ότι τα πάει πολύ καλύτερα από τη Γαλλία ως τώρα στο τουρνουά. Έχει δείξει παραπάνω δυνατότητες παρά η Γαλλία. Η Γαλλία για μένα είναι απογοητευτική. Δεν έχει βάλει πολλά γκολ, ένα πέναλτι και έναν αυτογκόλ ως τώρα. Δηλαδή είναι πολύ τυχερή ομάδα, και με αυτούς τους παίχτες που διαθέτει το ρόστερ της, κανονικά πρέπει να πηγαίνει καλύτερα, πολύ καλύτερα, πιστεύω. Γι' αυτό πιστεύω ότι αυτή τη φορά δεν θα καταφέρει να είναι τυχερή πάλι η Γαλλία, και πιστεύω ότι θα κερδίσει η Πορτογαλία.
και θα είναι κρίμα ο Κριστιάνο και ο Πέπε, που είναι και το τελευταίο τους τουρνουά, να αποκλειστεί η χώρα τους από τόσο νωρίς, από την προημιτελική φάση. Παρόλο που η Γαλλία έχει παραπάνω ταλέντων που την Πορτογαλία, το ταλέντο δεν κερδίζει πάντα και πιστεύω ότι η Πορτογαλία έχει καλύτερη ομάδα και έχει δείξει καλύτερες εμφανίσεις από τη Γαλλία. Γι' αυτό πιστεύω ότι με αυτά τα σημεία πιστεύω ότι η Πορτογαλία θα προκριθεί και πιστεύω ότι θα πάει και αυτόν στην παράταση, αλλά όχι στα πέναλτις, και θα κερδίσει 1-0 η Πορτογαλία. Αυτά είναι τα δύο τα παιχνίδια της Παρασκευής, και πάμε στα τελευταία δύο παιχνίδια της φάσης των 8. Έχουμε φυσικά το πρώτο παιχνίδι είναι η ώρα 7 το Αγγλία-Ελβετία και η ώρα 10 το Ολλανδία-Τουρκία. Δύο πάλι πολύ ωραία παιχνίδια. Μπορεί στα χαρτιά να είναι καλύτερα τα παιχνίδια της Παρασκευής, αλλά και τα παιχνίδια του Σαββάτου είναι πολύ καλά επίσης. Πάμε στο Αγγλία-Ελβετία. Αν δείτε τις προηγούμενες εμφανίσεις, κανονικά η Ελβετία είναι το φαβορί. Για μένα η Ελβετία είναι η ευχάριστη έκπληξη του Euro. Εγώ θα έλεγα στην αρχή είναι Αυστρία, αλλά η Αυστρία έχασε από την Τουρκία, που θα το συζητήσουμε πιο μετά. Για μένα η Ελβετία είναι η ευχάριστη έκπληξη, αλλά έχει δείξει τα τελευταία χρόνια ότι έχει κάνει τρομερή βελτίωση. Αν θυμάστε, στο τελευταίο Euro κατάφερε και κέρδισε τη Γαλλία, που ήταν τότε η παγκόσμια προαθλήτρια, και κέρδισε στα πέναλτις τη Γαλλία. Γι' αυτόν εγώ πιστεύω πάει σε αυτό το παιχνίδι με πολλή αισιοδοξία και πιστεύουν πολύ στον εαυτό τους ότι, ξέρεις κάτι, μπορούμε να κερδίσουμε μια Αγγλία που ως τώρα είναι απογοητευτική. Όμως πιστεύω σε αυτό το παιχνίδι θα κερδίσει η μεγάλη ομάδα που είναι η Αγγλία. Πιστεύω η Αγγλία εγώ πιστεύω ότι τώρα θα δείξει τις δυνατότητες της, έστω και αργά. Όπως ξέρετε είναι μια απογοήτευση προς το παρόν, όπως και η Γαλλία. Δεν έχει δείξει ακόμα τις δυνατότητες της και με έτσι ταλαντούχους ποδοσφαιριστές κανονικά πρέπει να πήγαινε πολύ καλύτερα. Δεν πιστεύω ότι είναι πλέον το φαβορί και πιστεύω ότι αυτό θα είναι καλό για την Αγγλία, να μην έχει την πίεση ότι απ' έξω ότι είναι το φαβορί, είναι στα στοιχήματα το φαβορί, έχει την καλύτερη ομάδα της Αγγλίας ever. Γι' αυτό πιστεύω ότι το ότι δεν έχει πλέον τον τίτλο του φαβορί για την κατάκτηση του Euro, πιστεύω αυτό θα τους βοηθήσει πολύ ψυχολογικά και δεν θα έχουν πολύ πίεση. Θα έχουν ήδη την πίεση, εννοείται, στο μάτσο με την Ελβετία, αλλά δεν θα έχουν την επιπρόσθετη πίεση το ότι είναι και φαβορί, όχι μόνο για να προκριθούν σε αυτό το παιχνίδι, αλλά και να το κατακτήσουν. Εγώ πιστεύω ότι η Αγγλία θα κερδίσει. Πιστεύω και αυτό θα πάει στην παράταση. Γενικά αυτά τα παιχνίδια, τα knockout, ειδικά στο τέλος, πιστεύω ότι τα πλήστα παιχνίδια θα πάνε στην παράταση. Πιστεύω και αυτό το παιχνίδι θα πάει στην παράταση, αλλά δεν πιστεύω θα πάει penalties. Πιστεύω θα κερδίσει η Αγγλία 2-1. Πιστεύω πάλι ο Kane και ο Bellingham θα βάλουν τέρματα. Πιστεύω. Και πιστεύω για την Ελβετία θα βάλει ο Τσάκα. Αυτό για το πρώτο τελευταίο παιχνίδι. Και πάμε στο τελευταίο παιχνίδι που είναι το Ολλανδία-Τουρκία. Εντάξει, και η Τουρκία έχει πάει πολύ καλά. Δεν μπορώ να πω ότι είναι και ευχάριστη έκπληξη, αλλά είναι πάλι πολύ καλή ομάδα και η αλήθεια δεν το περίμενα να κερδίσει την Αυστρία, αλλά τα κατάφερε. Έχει μια πολύ καλή ομάδα με πολύ ταλαντούχους ποδοσφαιριστές, όπως ο Κουλέρ που παίζει στην Real Madrid, όπως ο Τσαλάνογλου που παίζει στην Inter. Είναι ομάδα η οποία έχουν ποδοσφαιριστές που παίζουν στην Ευρώπη. Και μια Ολλανδία φυσικά, πάλι πολύ ταλαντούχα ομάδα, με τον Ντεπάι, με τον Κακπό, με τον Weghorst που είναι πολύ καλός παίχτης για αλλαγή για τα τελευταία λεπτά, να σου βάλει τέρμα στα τελευταία λεπτά. Το Frimpong που παίζει στη Leverkusen, τον Van Dijk που είναι και ο αρχηγός της Liverpool. Διαθέτει έναν πολύ καλό υλικό στην ομάδα. Πιστεύω αυτό δεν θα πάει παράταση όμως, και πιστεύω όμως θα μπουν πολλά τέρματα
Πιστεύω μάλιστα ότι θα κερδίσει η Ολλανδία 3-2. Πιστεύω. Η Ολλανδία δεν με έχει εντυπωσιάσει, αλλά δεν με έχει απογοητεύσει. Μπροστά είναι πάρα πολύ καλή, ενώ πίσω δεν είναι τόσο καλή όσο ήταν παλιά. Η Τουρκία απλά διαθέτει δύο πρωτοκλασσάτους ποδοσφαιριστές και είναι απλά μια πολύ καλή ομάδα. Αλλά πιστεύω ότι αυτήν τη φορά δεν θα πάει στους ημιτελικούς και θα χάσει από την Ολλανδία 3-2. Και με αυτά τα αποτελέσματα πιστεύω ότι στους ημιτελικούς θα έχουμε το Γερμανία-Πορτογαλία με αυτές τις προβλέψεις που σας έχω πει νωρίτερα, και το δεύτερο το παιχνίδι πιστεύω ότι θα είναι Αγγλία-Ολλανδία. Και φυσικά την Κυριακή θα κάνουμε και τις προβλέψεις μας για τους ημιτελικούς του Euro και μπορεί να έχουμε και καλεσμένους. Αυτά λοιπόν, σας ευχαριστούμε που έχετε δει το βίντεο μου, ένα πολύ μικρό βίντεο, ένα σύντομο βίντεο, πλέον θα είναι σύντομα τα βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι, θα κάνουμε και ένα βίντεο για τους ημιτελικούς και θα έχουμε και έναν άλλον βίντεο για τον τελικό, να κάνουμε τις προβλέψεις μας με τον τελικό, για τον τελικό. Θα προσπαθήσουμε να έχουμε και καλεσμένους επίσης και για τον τελικό. Αυτά, να έχετε έναν όμορφο Σαββατοκυριακό και μείνετε συντονισμένοι. Γεια σας.